Βρισκόμαστε στη γη της μαστίχας, στη Μέσα Δεδύμα, ένα από τα 24 μαστιχόρια στη Νότια Αρχαίο. Το μαστιχόδεντρο είναι το σημείο όπου η φύση, ο άνθρωπος και η παράδοση συναντιούνται. Εδώ ξεκινά και κάθε δράση της μαστίχα Roots. Σε έναν τόπο που έχει δοκιμαστεί έντονα από τις φωτιές, η ετοιμότητα δεν είναι επιλογή, είναι ανάγκη. Με τη στήριξη της Lyra Clinical και την υλοποίηση της μαστίχα Roots, το ESG γίνεται πράξη και επιστρέφει εκεί που ανήκει, στην κοινότητα. Θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε τη Lyra Clinical για την προσφορά της συγκεκριμένης γεννήτριας. Η γεννήτρια αυτή θα μας βοηθήσει σε οποιαδήποτε περίπτωση πυρόσβεσης, προκειμένου να είμαστε αυτόνομοι σε θέματα ρεύματος. Η δωρεά πραγματοποιήθηκε με τη βοήθεια της εταιρείας Μαστίχα Roots για τις ανάγκες του χωριού και όχι μόνο. Η γεννήτρια αυτή δεν είναι απλώς ένα μηχάνημα. Είναι ένα εργαλείο προστασίας για τους ανθρώπους, για τη γη, για τα μαστιχόδεντρά μας.